είναι η αρχή του τέλους για τους Ιταλούς. Η Τζούλια έχει ξεκοπεί από τον υπόλοιπο κορμό των Ιταλικών στρατευμάτων. Ο ανεφοδιασμός της από την Κόνιτσα είναι αδύνατος. Οι δυνάμεις του αποσπάσματος ΑΟ σφυροκοπούν το δρόμο Κόνιτσα-Δίστρατο από το Βρυσοχώρι. Σε λίγες μέρες έφτασε και μια ύλη υπηκού υπό τον ήλερχον Κώσταν Τζαβέλαν, Κερκυραίων. Ήταν ο τελευταίος γόνος της Τζαβελέικης φάρας των Σολιωτών. Πήγα κι εγώ έφυπος σύνδεσμος να τον συνοδέψω ως το ναό και να του δείξω τον πόρο, δηλαδή το ευκολότερο, το πλατύτερο μέρος του ΟΟ που θα ήταν ανετότερο το πέρασμα. Φτάσαμε στον Άγιο Μινά. Εκεί όμως τον σταμάτησα και του είπα: «Κύριε Ήλαρχε, από εδώ και πέρα το μέρος είναι τελείως ακάλυπτο, γυμνό, εκτεθειμένο στους Ιταλούς απέναντι». Και μου είπε: «Επιλέξει, θα περάσουμε γκούτα γκούτ, στάλα τη στάλα, στάγδιν τη στάγδιν». Με τρελό καλπασμό φτάσαμε στη Βουβούσα, τοπονημία και όχι χωριό Βουβούσα. Εκεί εγώ μεν έκατσα δόθε, αυτός δεν με την ύλη του υπηκού ρίχτηκε στο ποτάμι. Το ποτάμι αφρισμένο, θηρίο, κατάθολο. Το πέρασμα για μένα ήταν ένα εξαιρετικό θέαμα, αλλά μόλις πήγαν απέναντι αμέσως ακροβολίστηκαν οι υπείς και σχημάτισαν τμήμα πεζοπόρων πλέον και όχι υπέων. Οι ελληνικές δυνάμεις στηρίζονται σε μεγάλο βαθμό στο ιππικό. Οι Ιταλοί έχουν γυμναστεί για πεζοπορία. Ο κλειός γύρω από τους πεινασμένους και ταλαιπωρημένους Ιταλούς φύγει. Τους χτυπούν από το Δίστρατο και από το Μέτσοβο. Έχουν σχεδόν περικυκλωθεί. Στις 7 Νοεμβρίου διαβαίνεται το ναό. Οι μάχες με τους Ιταλούς είναι συνεχείς. Ένας πόλεμος μικρών μονάδων, δημιουργιών, λόχων και σπανιότατα ταγμάτων. Ένας πόλεμος σε μικρή διάσταση. Μια σχεδόν προσωπική αναμέτρηση, στην οποία το πιο σημαντικό όπλο είναι η ξυφολόγχη. Το πυροβολικό ήταν δυσκίνητο. Διετάχθηκε το απόσπασμα ΟΟΥ να περάσει, να περάσει τον ΟΟΥ και να επιτεθεί και να καταλάβει τον μουλαρόδρομο Κόνιτσα, Ελεύθερο, Παλιοσέλ, Πάδες, Άρματα. Εσείς πέρασαν οι λόχοι, το τάγμα και στο τέλος και η διοίκηση του αποσπάσματος ΑΟ. Μαζί ήμουν κι εγώ. Μόλις περάσαμε τον ΑΟ και βγήκαμε λίγο πιο ψηλότερα, εξακολουθούσαν ακόμα μάχες στο Παλιοσέλι. Εκεί παρατάχθηκε και η δημιουργία διοικήσεως, μαζί και ο Φρυζής με τον Γίγα. Τελείωσε η μάχη, μπήκαμε περνώντας για να πάμε μέσα στο Παλιοσέλι, χαμηλότερα, στα χαμηλότερα σπίτια, ακομπισμένος σε μια γουρτζά, ήταν ένας λοχείας, ζεστός ακόμη, όπως είχε σκοτωθεί στη μάχη. Ειδοποιήσαμε το χωριό, κατέβηκαν οι γυναίκες όσες είχαν μείνει στο Παλιοσέλι, πήραν τον νεκρό λοχεία, τον νεκροστόλισαν και θαύτηκε το παλικάρι με όλες τις τιμές, τόσο του πολεμιστή όσο και του χριστιανού. Στις 13 Νοέμβρη ανακαταλαμβάνεται την Κόνιτσα. Στις 15 Νοεμβρίου οι Ιταλοί εκτοπίζονται από το ελληνικό έδαφος της Πίνδου. Στις 22 Νοεμβρίου τα ελληνικά στρατεύματα καταλαμβάνουν την Κοριτσά. Οι Ιταλοί έχασαν τη μάχη στη λεπτομέρεια. Το πέρασμα από τον ένα γεωγραφικό μικρόκοσμο στον άλλο ευνηδίασε τελικά και τους ίδιους. «5 Δεκεμβρίου, ημέρα Πέμπτη, είχαμε προχωρήσει πάρα πολύ μέσα στην Αλβανία. Είχαμε φτάσει σε ένα χωριό Τερμίστ. Εκεί βλέπουμε ερχόνταν 4 αεροπλάνα από την Τρεμπεσίνα, πέρα από την Κλεισούρα. Υποπτευθήκαμε πως θα μας ρίξουν βόμβες. Όταν ακούμε πέφτουν οι βόμβες. Δεν πέρασε δευτερόλεπτα και να ο υπασπιστής του τάγματος Χρήστος Κωνσταντίνος από την Κέρκυρα μας λέει: «Παιδιά, σκοτώθηκε ο Φρυζής».
η βόμβα τον πέτυχε, διότι αρνήθηκε να κατεβεί, λέγοντας, του είπαν κατεβείτε κύριε και τα αεροπλάνα, δεν τους κάνουν την τιμή να κατεβούν. Και έτσι χάθηκε ένας εξαίρετος διοικητής, τον θυμόμαστε όλοι. Σας συνάντησα στο Βρυσοχώρι στα 87 σας χρόνια, συνταξιούχο δάσκαλο από το 1968. Τις αναμνήσεις σας, την ιστορία για αυτό τον πόλεμο, τη δική σας ιστορία τη μικρή, δεν θα κουραστώ ποτέ να την ακούω. Αφού, όπως μου είπατε τόσες φορές, ήταν η περίοδος του βίου μου που έζησα μια ζωή εξαιρετική σε ένταση, μπορώ να πω σε πάθος. Γνώρισα ανθρώπους, είδα γεγονότα και ομολογώ που με συγκλώνησαν, αλλά και άλλα πρόσωπα και πράγματα δυσάρεστα, πικρά, που με φαρμάκωσαν, που και ακόμα τώρα σαν παρουσιάζονται σε κάνουν να ανατριχιάζεις.